Καλαϊτζάκη, Βιλντόζα, Γκάι, Μωραΐτης, Μπαλτσερόφσκης, Λούκας, Γκραντ, Ναν, Λεσόρ, Αντιτοκούμπο, Μίτογλου και Ματζούκας, παίκτες του Εργίνα Ταμάν. Γκίλμορ, Φρίντριξον, Αρσενόπουλος, Άλστον και Μπελιάους. Καλαϊτζάκης, Βιλντόζα, Ναν, Αντιτοκούμπο και Μίτογλου για τον Παναθηναϊκό. Και ο ΠΑΟΚ με τον Ερβαμαν Φρίντριξον, τον Ηλιάουσκας. Κίνηση ψηλά το κόψιμο από τον Καλαϊτζάκη. Αντιτοκούμπο, Βιλντόζα και Ναν. Μίτογλου. Ωραία η κίνηση από την baseline, από το lay-up. Σπάει το ρόδι για το παιχνίδι. Είναι στους 10,5 πόντους. Στις 6,5 rebounds, 23 όταν παίζει. Φρίντριξον. Εδώ η κίνηση και νέο stop από τον Αντιτοκούμπο. Οι παίκτες του ΠΑΟΚ ζητούν ότι η μπάλα ήταν στην κάθοδο. Θα βγούμε σε επανάληψη. Στο πικ νομίζω. Ναν που βρίσκει τα πατήματά του, ένα μέγεθος και στις ομάδες του NBA που έπαιξε. Ναν προστατεύει την μπάλα με το σώμα, εξαιρετική προσπάθεια. Ο Ναν 5 και κάτι assist, αυτός ακριβώς και καλός σου τερτρινό πόντων. Το hedge out, παραλίγο η παγίδα να δώσει κάτι καλό. Το καλύτερο όμως το δίνει το μακρινό σου του Γκίλμορ. Η σουτάρει αστοχή Μίτογλου, δεσπόζει αρχικά του χώρου, εκεί συρτό μπάσκετ βοηθάει τον Μπελιάουσκα σε αυτό. Χαμηλό μπάσκετ. Φρίντριξον, Γκίλμορ από την απέναντι πλευρά που είχε ευστοχίσει, δεν έχει κανένα πρόβλημα να ευστοχίσει και από αυτήν. Ναν κόβεται πολύ ωραία από τον Άλστον, η απόπειρα πάσας. Φρίντριξον, Γκίλμορ, προσποίηση μέσα, αν μη τι άλλο καυτός ο Γκίλμορ, όχι ζεστός. Κίνηση από τον Μπελιάουσκα, αστοχή ψηλά, το κόμμα μαζεύει το rebound. 7ο του Παναθηναϊκού. Βιλντόζα. Αντιτοκούμπο θα καρφώσει πατώντας δυνατά. Μετά το παιχνίδι πάνω από Στεφάνη, σκαστή, assist του Βιλντόζα. Έρχεται τρέιλερ, πάσα στο Σμιθ. Ωραία περνάει ο Φρίντριξον, κερδίζει και το Μίτογλου. Και εδώ θα έχει ένα match-up με τον Αντιτοκούμπο. Στα 6, Φρίντριξον. Γκίλμορ, απίστευτη φάση, καρφώνει μπροστά στο ψηλό του Παναθηναϊκού, καταπληκτικό καλάθι, δείτε το και πάλι. Γυρίζει απέναντι από τον Κώστα Αντιτοκούμπο. Άουσκας, Σμιθ, το Καλατζάκι μπροστά του Σμιθ, πατάει δυνατά αυτό το jump stop που δίνει ένα δίποντο. Λεσόρ, κλέβει ο Τσαϊρέλης πρώτης φάουλ, είναι διαιτητές. Μαργαρίτης ο αρχηγός στο Φρίντριξον, το mini Eurostep είναι εύστοχο για το 13-18. Παν, πατάει μπάλα με τρεις μπροστά του, δεν περνάει παρά την Ξαρότρυπα, έρχεται όμως ο Γκάι, Μίτογλου. Προς το καλάθι, δυσκολαμένα εύστοχα δε. Τελική γραμμή, Μίτογλου, από ψηλά το σουτ μέσα. Εδώ Μίτογλου, υπάρχει κόψιμο χωρίς φάουλ, διαιτητές. Φρίντριξον, Μπελιάουσκας, μέσα 17-20. Ψηλά από τον Μαργαρίτη, στα 2 Σμιθ. Προλαβαίνει 17-22, τέλος δεκαλέπτου. ΠΑΟΚ στο συν 5 για πρώτη φορά. Πολύ σημαντικό αυτό που είπε ο Τακιανός στους παίκτες του, ότι οι παίκτες του Παναθηναϊκού κάνουν ένα drive. Μαργαρίτης αποφεύγει το Μίτογλου στο δεκάλεπτο. Φρίντριξον, no look στο Τζαϊρέλη. 17-26 στο συν 9 ο ΠΑΟΚ και 26 στο συν 9 ο ΠΑΟΚ. Ναν, Λούκας, kick out, στημένο του Ναν, μέσα 20-26 για τον Κέντρικ Ναν. 39,5 επίσης στο τρίποντο. Μαργαρίτης, να που λέμε για το τρίποντο, να και ο Βαγγέλης Μαργαρίτης. Μαργαρίτης που είχε μόλις 20%, εδώ είναι εύστοχος. Και πάλι στο συν 9 για τον ΠΑΟΚ, καλά. Εδώ ο Ναν, 6,5 περίπου για το φινάλε του ημιχρόνου. Σλούκας. Ναν. Σταυρωτές. Με ψηλό μπροστά του. Δεν έχει πρόβλημα να φτάρει και να φτωχίσει. Είναι παικταράς ο τύπος. Τι να κάνουμε. Σχίζας. Βρίσκει στην κίνηση τον Τζαϊρέλη. Αλλά δεν είναι θετική κατηγορία. Ενώ εδώ ο Γκάι ευστοχεί στο πρώτο του καλάθι της παιδιάς. Είναι 5 και 20 για το ημίχρονο. Τσιακμάς. Έχει περάσει ο Άστον από μακριά, σουτάρει ευστοχή και αυτός. Σλούκας. Για το Ματζούκα, στην κίνηση ένα
καλάθι σε πρώτο χρόνο. Για να πάρει το τρίποντο, αν δεν βγει αρχικά η επιλογή με τον Ναν. Γκάι. Ναν. Σταυρωτές απέναντι στο ψηλό του ΠΑΟΚ. Σουτάρει και τελικώς ευστοχή. Τζούκας για το Σλούκα. Σλούκας αλλαγή κατεύθυνσης. Ματζούκας στημένο από την καλή του θέση. Ναι. Για τον Ματζούκα είναι το τρίποντο. Φρίντριξον. Φρίντριξον ο Ισλανδός που έχει 6 τελικές πάσεις μέχρι στιγμής. 7 με το καλάθι του Άλστον. Πετυχημένη η κίνηση ξένου παίκτη. 35-38 στο συν 3 ΠΑΟΚ. Λούκας. Χαμηλά Μπατσερόφσκι με κοντό παίκτη, καρφώνει και φάουλ. Εδώ η κίνηση δοκίμασαν επιτυχώς να εκμεύσει το φάουλ ο Φρίντριξον. Σμιθ στην απομόνωση του αντιπαλό του, ο Ματζούκας. Άλστον, δεξιό χουκ και αυτό μέσα. Ο Τακιανός. Γκίλμορ και Άλστον. 38-40, Μπατσερόφσκι με κοντό. 40 όλα στα 90 δευτερόλεπτα. 42. Γκραντ που τελικά αποφασίστηκε να παίξει. Μπατσερόφσκι. Σλούκα στα 7. Γωνία, μαρκάρει στο σου του Γκραντ μέσα. 45-42 στο συν 3 για τον Παναθηναϊκός. Καταπληκτικές εμφανίσεις από τον Παναθηναϊκό. Φρίντριξον, Σμιθ. Σχίζας. Μπελιάουσκας για 3 μέσα. Μετράει το καλάθι και ισοπαλία. Ένα εντυπωσιακό πρώτο ημίχρονο. Με το rebound, ο Σμιθ βγάζει για κανένα γιατί το μακρύ χέρι του Μπατσερόφσκι κόβει από το Μήτογλου στον Καλαϊτζάκη. Πετάει την μπάλα, καλάθι και φάουλ. Δυναμική ενέργεια. Θα του κάνεις φάουλ ή δεν θα του κάνεις. Εδώ το κλέψιμο σαν τερματοφύλακας ο Μπελιάουσκας. Μεταξύ μας λειτουργεί και ο τερματοφύλακας με την υπόθεση. Κοιτάξτε το χορευτικό του Καλαϊτζάκη. Μπατσερόφσκι. Σλούκας. Ματσερόφσκι, ο Πολωνός από κοντά κερδίζει τον Άλστον. Με ψηλό μπροστά του τον παίζει στα πόδια, προτιμάει το Σλούκα για 3. Είναι μέσα. 52-46. Με Σμιθ. Χαμηλά ο Μήτογλου με τον Γκίλμορ. Ναν για 3. Στημένο σουτ μέσα. 55-47 στο συν 8 Παναθηναϊκός. 3 assist. Σμιθ από μακριά απαντάει μπροστά στον Ναν που δεν μπορούσε να τον μπλοκάρει εδώ. Ματσερόφσκι χαμηλά, αστοχή, Μήτογλου, καλάθι και φάουλ. 29 ο Μήτογλου διορθώνει την εξεπαφής αστοχία του Ματσερόφσκι. Τσακμάς, κόβεται από το Σλούκα. Καλαϊτζάκης, το Eurostep μέσα. Ο Τσαρέλισον έχει στην αριστερή τρίπλα. Κοιτάζει το χρονόμετρο. Ναν χαμηλά. Σχίζας καθυστερεί ο Ναν. Μήτογλου προς το καλάθι. Με ταμπλό είναι μέσα. 12 για το Μήτογλου σε 14 λεπτά. Όσον αφορά το εκτελεστικό του κομμάτι, το δημιουργικό. Όπως τώρα, αυτό που σας έλεγα. Μήτογλου με τον Ναν. Σερβίρει στο Καλαϊτζάκι. Δύσκολη προσπάθεια καθώς βγήκε εκτός γραμμής του καλαθιού. Ο Φρεντίξον στην εκτέλεση. Ναν. Και ο Καλαϊτζάκης πίσω από την ευθεία του ταμπλό. Ωραίο καλάθι, δύσκολο. Αυτή τη φορά τον αφήνουν τον Φρεντίξον. Και ευστοχή, σας είπαμε, είναι πάρα πολύ επικίνδυνος. Ναν, η τάπα από τον Γκίλμορ, πάρει το σπάσιμο μέσα. Ναν, Νίκος Βόμπο κάποια στιγμή και αγαπητοί συνάδελφοι, ίσως μπορούμε να το ξαναδούμε. Μεγάλη φάση. Ναν, το σπάσιμο της μέσης, ο Γκίλμορ. Βγαίνει από τα σκριν ο Ναν. Βυθίζεται τον Εσόρ, έχοντας πάρει μαζί του ένα κοντό παίκτη. Και ακριβώς γι' αυτό θα πάρει την μπάλα. Kick out, Καλαϊτζάκη στα 4. Προς το καλάθι, αλλάζει χέρι μέσα. Εξαιρετικές οι επιθετικές προσπάθειες του Καλαϊτζάκη στο δεύτερο ημίχρονο. Και σήμερα παράγουν το παιχνιδιό Μήτογλου. Σχίζα στο χορευτικό, περνάει σώμα και μπάλα κατά το καλάθι. Στα 2,9 έτσι. Στην εκδήλωση επίθεση του Παναθηναϊκός. Μέχρι στιγμής δεν βγαίνει κανένας από τα screen. Καθυστερεί ο Γκραντ, βρίσκει το Μήτογλου. Προσποιείται, συγκλίνει, αλλάζει χέρι μέσα. Λούκας. Λούκας στα 8. Μήτογλου στο baseline drive. Το ανάποδο κάρφωμα.
για τον Μίτογλου που ξεσηκώνει τον κόσμο στην εκπνοή. Βάζει την καλή πεντάδα Αταμάν. Εδώ ο Σλούκας περνάει από 2. Το baseline drive, το ανάποδο Tomahawk Tank για τον Τίνο Μίτογλου και πάλι από άλλη κάμερα. Σλούκας, Μίτογλου και το θέαμα για τον Μίτογλου που πανηγυρίζει όπως βλέπετε. Σμιθ. Άλστον, μακρινό μέσα. Σμιθ. Καλό το drive, άστοχο το shoot. Δεύτερη προσπάθεια μέσα από τον Άλστον. Ο Άλστον και πάλι. Κλέβει την μπάλα. Ωραία κίνηση. Σας τα είπα. Ο οποίος έβγαλε και αυτός εδώ στον Άλστον. Κόμπι ψηλά ο Λεσόρ. Σε μια εντυπωσιακή τάπα. Ναν έξω στο Σλούκα. Corner 3 προλαβαίνοντας τον Γκίλμορ είναι άστοχος. Ψηλά ο Ναν. Θα αφήσει με φάτσα στο καλάθι 80-71. Κοιτάξτε εδώ. Η τάπα του Λεσόρ ψηλά. Και από και... Άλστον για 3. Και αυτό μέσα. 80-74 ο Πάκ που επιμένει. Την μπαλό του. Φρίντριξον. Περνάει από τον Ναν. Καλάθι και φάουλ. Ο Πάοκ στους 4. Small ball και από τον Παναθηναϊκό. Μίτογλου στο 5. Εδώ. Φρίντριξον τον παίζει στα πόδια και ευστοχή για το 82-8. Σλούκας. Μπατσερόφσκι χαμηλά. Δεν μπορούσε να περάσει στον Μίτογλου που είχε μισμάτσει εκεί. Βιλντόζα μέσα. Ο Αργεντινός που σε αυτά τα σουτ δεν έχει κανένα πρόβλημα ανεξαρτήτως χρόνου, πίεση, σκορ. Κάνει συμπαίκτη, ψάχνει στήριγμα. Και εδώ το κλέψαμε από το Μίτογλου. Spin move. Ναν για να καρφώσει με τα 2-87-80. Παναθηναϊκός ανταπεξέρχεται της πίεσης. Και αυτοί οι δύο μαζί με τον Μίτογλου στη φετινή πορεία εδώ. Η spin move που ολοκλήρωσε το κλέψιμο του Τίνο Μίτογλου, του κορυφαίου κατά τη γνώμη μου του αγώνα. Σλούκας. Για 3 μέσα. Είναι για 2 τελικά, πατούσε τη γραμμή. Σλούκας. Βιλντόζα. Απευθείας χωρίς ταμπλό από δύσκολη θέση για τον Αργεντινό. Είναι παίκτης κλάσης, ίσως δεν έχει δει ακόμα τη σταθερότητα που θα ήθελε ο Αταμάν από αυτόν. Το τελευταίο Αστέρα έκανε 4 μεστά γεμάτα εντυπωσιακά χρόνια στην Πασκόνια. Πήγε στο NBA, έπαιξε 7 αγώνες με τον Γιάννη και του. Βιλντόζα κρατάει μπάλα. Είναι ένας βιρτουόζος του μπάσκετ ο Βιλντόζα. Τη λόμπα στον Μπατσερόφσκι, χαμηλά. Ενδεχομένως φάουλο Σχίζας. Μίτογλου. Το κερασάκι στην τούρτα της εμφάνισής του σήμερα. Βιλντόζα από τα 7. Αστοχή για τον Καλαϊτζάκη που έχει με αυτό 5 στα 5 δίποτα. Και πολλή πίεση πάνω στην μπάλα. Σχίζας. Τσιακμάς μέσα, είπαμε, είναι καλός σουτέρ. Συνάς Φρίντριξον. Αστοχή και αυτός. Μίτογλου το double-double. Πετάει την μπάλα για τον Καλαϊτζάκη, ο οποίος επί της ουσίας δεν σούταρε κανονικά.